Άμα τα παρατήσετε, θα σας φάει ο καρκίνος. Τα έξοδα ήταν πάρα πολλά και δεν μας κάλυπτε καμία ασφάλεια. Δηλαδή, Μετά την τρίτη φορά, όταν ξανανόσησε, μας είπαν οι γιατροί ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη η περίπτωση πλέον και ότι δεν μπορούμε να σας βοηθήσουμε. γιατί πρέπει να σηκωθείς από την Ελλάδα και να έρθεις στην Κύπρο να κάνεις αυτή την ακτινοθεραπεία? Δεν μπορούμε να το κάνουμε, δεν θα βοηθήσει, να το δούμε. Ήταν και 1,5 μήνα ήμουνα έτσι με τον Γιάννη, στο περίμενε. Και 1,5 μήνα ο Γιάννης πόναγε εντωμεταξύ παράλληλα. Δεν μπορούσα να το καταλάβω εγώ εντωμεταξύ. Σαν μητέρα αυτό, τι να δούμε. Κάποιοι ανθρώποι δεν μπορούν να καταλάβουν αυτό που έχω και έρχονται και με κοιτάνε έτσι, σαν να είμαι ένας εξωγήινος. Ξεκίνησε όταν ήσουν 5 χρονών. Ναι. Θυμάσαι? Θυμάμαι πολλά πράγματα. Θυμάμαι σίγουρα το χειρουργείο, που ήταν ένα πράγμα που λίγο με δυσκόλεψε. Δεν μπορούσα να κουνηθώ, ήμουν λίγο ζαλισμένος από το φάρμακο που είχα πιει για να κοιμηθώ. Μετά πήγα σε ένα ειδικό δωμάτιο, λέγεται ΜΕΦ αυτό, όπως ξέρει, και είναι σαν απομόνωση. Δεν μπορούσα να δω τους γονείς μου για μία μέρα. Το πρώτο πράγμα και πιο βασικό για μένα είναι να γίνω καλά, να μπορέσω να είμαι υγιής, να κάνω κι εγώ μια οικογένεια, να τα μεγαλώσω. Αυτό είναι το όνειρό μου. Τι θα έλεγες σε άλλους συνομήλικους σου, οι οποίοι περνάνε αυτό που περνάς εσύ? Και σε μικρούς και σε μεγάλους που περνάνε αυτό που περνάω εγώ. Παιδιά, μην τα παρατάτε ποτέ. Άμα τα παρατήσετε, θα σας φάει ο καρκίνος.